Είναι εδώ! Αλικάκι, τελείωνε παιδί μου. Το θέμα είναι να γνωρίσουμε τους άντρες πριν με δείσουν. Τώρα καλέ, μισό λεπτό έφτασα. Τσίναξ, Ελδέση! Δες γκόμενες που έφτιαξε ο Θεός όταν είχε κέφια. Τι στεναχώριεσαι και όταν έφτιαχνε εμένα μου λες? Κοίτα άνεση, μέχρι και το βρακί της δείχνει. Καλά κάνει αγάπη το δείχνει το βράκι της. Και εγώ αν είχα βρακί 100 ευρώ θα το έδειχνα. Τώρα όμως που στο δεύτερο πλήσιμο σπάνε τα λάστιχα, τι να δείξω, μου λες? Άλλοι τις τα πληρώνουν. Θέλω ονόματα, διευθύνσεις να πάω να τους βρω, να μου αγοράσουν και εμένα καμιά ντουζίνα. Λες και δεν ξέρεις το αντίτιμο. Το πληρώσω αγάπη μου το αντίτιμο. Τι έτσι παζάρια θα τους κάνω, ό,τι τραβάει η ψυχή τους. Όλο το κάμα σούλτρα παίξω και να καλτά. Και στο καπάκι μελιτζάνα στη γάστρα με τη συνταγή της μάνας μου. Διακρίνω μια ητοπάθεια. Ναι, τη διακρίνεις. Γιατί είμαι χωρίς δουλειά, με παράτησε και ο Στέφανος και μου φύγε και ο σκύλος. Α, πάντως εγώ πιστεύω θα γυρίσει. Ο Στέφανος. Όχι, ο σκύλος. Πώς και δεν ξεφόρτισαν ακόμα οι αλήθισες. Τι σε νοιάζει σένα, μουργικιά? Με νοιάζει. Με νοιάζει γιατί μπάζουνε άντρες κρυφά. Τα ανάθεμα την ώρα που τους τον νίκιασα. Για μεγάλες συγκινήσεις! Κοίτα κουνήματα ξετσίπου. Πάρετε ίδια ειρήνη. Αφού το είπαμε, αυτό το Σαββατοκύριακο τον έχω εγώ το Κωστή. Εσύ τον παίρνεις το επόμενο. Μπράβο γε μου. Τσεκουράτα τα λες. Στο κάτω-κάτω δεν τον έκανες μόνη σου. Κάτι έβαλα κι εγώ. Τα καλύτερα υλικά γε μου. Έχω κι εγώ δικαίωμα να χαρώ το παιδί μου. Ναι. Καλή νύχτα. Τι καλή νύχτα καλέ. Δεν θα κάτσεις να χαρείς το παιδί σου. Αύριο. Σήμερα πρέπει να κοιμηθεί. Άλλωστε εκεί που πάω δεν τον αφήνω να μπει. Γεια σας. Είστε έτοιμοι για τη μεγαλύτερη ευκαιρία της ζωής σας! Έρχεται η ερώτηση για τις 10.000 ευρώ! Γεια σου Τζινά. Τι κάνεις? Μανώλη, Παναγιώτα. Ο γιος μου μόλις μπήκε σε ένα αμάξι. Βγες γρήγορα να δεις ποια τσούλα είναι μέσα. Η δουλειά μου τελειώνει στις 10. Θηρορός είμαι. Δεν είμαι νυχτοφύλακας. Τον κακό σου τον καιρό βρε. Ένα κορίτσι μύθο! Κοίτα μην ξεχάσεις.